Πάμε στην εργονομική ψαρεύτρα. Τι εννοούμε με εργονομική ψαρεύτρα? Εννοούμε το οτιδήποτε έχουμε να βάλουμε μέσα στην ψαρεύτρα που έχουμε πληρωθεί, που θα μας κάνει πιο εύκολη, πιο αποδοτική, πιο γλίωρη τη ζωή μας και το ψάρεμα μας, τον αγώνα. Ξεκινούμε. Το τρόλεϊ. Θα πρέπει να κάνουμε μια παρέθεση. Το οτιδήποτε προτείνουμε δεν αποτελεί ούτε υποχρέωση μας. Μακάρι να έχουμε την οικονομική ευκαιρία να το κάνουμε, αλλά το σημαντικό είναι να αφήνουμε στον αγώνα μας μέσα στο budget τις οικονομικές δυνατότητες μας, χωρίς να ασχολούμαστε, απλώς να ξέρουμε ότι όταν και εφόσον έχω τα έξτρα λεφτά, κάποια πράγματα να τα έχω υπόψη μου, γι' αυτό και αναφέρω μετά. Σύγχρονο controlling. Αυτό είναι το πιο εύκολο πράγμα παρά να φορτώνουμε 100 σύκλες και 100 βαλιτσούες. Έχω ένα τρόλεϊ, βάλω όλα τα πράγματα μου μέσα σε μια θήκη πολλά μεγάλη, σουρώνω τα όλα μέσα. Ας πω το μορφοστήριο, πάω 2 ώρες και πολύ να κουραστώ στην ψαρεύτρα μου. Τύμπαρ. Το τύμπαρ, αυτό το πράγμα που βλέπουμε εδώ, μπορούμε να απλώσουμε τις έξτρα μαρουσίες τις οποίες δικαιούμαστε να έχουμε όσες θέλουμε ανοιχτές και δολωμένες. Δεν απαγορεύεται να έχω όσες παρουσίες θέλω ανοιχτές, εκτός και είναι ψαρεύτουμε με ένα πράγμα. Να έχω χαμέ ανοιχτά το 3, σίγουρα κάποια στιγμή να μπλεκτώ, να περάσει ο πλητής πάνω, ενώ να με δερμάζω, όμορφα ωραία και είναι ένα πράγμα πολλά αποδοτικό και εύκολο για τον αγώνα μας. Στους αγώνες της Εθνικής Αλίας, τα πλασίματα συμμετέσχουν με έναν πελάτη. Ένας από τους λόγους που θερμάζουμε τις άρμανες και δολώνουμε μερικές προϊόντες, είμαστε και πιο γλίωροι, αν έχει πολλά ψάρκα, να το βγάλουμε έξω, να το αφήνουμε και μπροστά μας στην αρμαρωσιά. Αν και ψάρι, να φέρουμε πιο πίσω. Βάλουμε το ψάρι μες στη σύκλα, εγκάσουμε την γραμμή, είναι έτοιμοι να ξανασύρουμε. Παραπάνω ο λόγος εν τούτος, για να είμαστε έτοιμοι και πιο γλίωροι. Να την έχουμε έτοιμη γραμμή, και βάλαμε την πάνω, ξανασύραμε και μετά να βγάλουμε την άλλη έξω ή να ξαναβολώσουμε ή να έπαθεν κάτι, να εγκυρίξουμε, να διστάσουμε μια κοινωνία σε άλλο. Για το καλάμι ή τα καλάμια μας, αν είναι ένα αγώνα, πιο καλάμια ή το αθλήματο. Με ένα, έχουμε ή τρίποδα ή μόνες βάσεις. Μόνη βάση να χρησιμοποιήσουμε όταν το επιτρέπει η μορφολογία του εδάφους, δηλαδή όταν είναι άμμος και να μπορώ να καρφώσω εύκολα τη βάση μου, διότι αν τις σακίλες είναι δύσκολο να το βάλω, σε εκείνη την περίπτωση να χρησιμοποιήσω τον τρίποδα. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς στείλουμε τούτα όλα τα βοηθητικά χαρακτήματα που έχουμε για να είναι αποδοτικά. Εγώ από τους φίλους έδειξα ρεύτρα μου η θάλασσα μπροστά, βάλω το τρίποδα με το καλάμι μου δαμέ και το τίμαρ μου με τα τρόλεϊ μου με τις έξτρα παρουσίες του κλπ. Στη μόρφου. Να ψαρεύω τα μέτρα, να ξεκινώ να πιένω, να βρω στα 20 μέτρα τα πράγματα μου, είναι λογικό ότι είναι εύκολο. Που την άλλη, αν είναι ο τρίποδας μου δαμέ και πάω για να κάνω τις βολές μου και βάλω τα τέτοια μπροστά μου και όπως πάω ασύρω χωρακούνι οι αρματοσιές που πάω σε τούτα όλα τα πράγματα, πάλι είναι σωστό και αποδοτικό. Το πιο σωστό είναι όπως να βάλω μπροστά καθαρά τον τρίποδα ή η μονή μου βάση για το καλάμι που ψαρεύω, τα πράγματα μου πρέπει σε μια λογική απόσταση κοντά μου, δηλαδή θα στήσω τα πέντε εδώ, είναι όμορφα και ωραία.